Θέλω να πάμε, Εύη, στο θέμα της βράβευσης του νηπιαγωγείου. Αγίας Μαρίνας στο Τσαλικάκι, ναι. Καθώς στο 13ο Διεθνή Μαθητικό Διαγωνισμό Ταινιών Μικρού Μήκους Σίνεμα Διάβασης, είχαμε κριτική εκπροσώπηση και κριτικό άρωμα και κριτική διάκριση, καθώς το νηπιαγωγείο έλαβε το 3ο βραβείο μυθοπλασίας με την ταινία Μικρού Μήκους Το Φαινόμενο της Πεταλούδας, μια προσπάθεια η οποία στέφθηκε από απόλυτη επιτυχία, αν σκεφτούμε ότι μιλάμε για παιδιά τα οποία συμμετέχουν και πλάνα της ταινίας που παρακολουθούμε αυτή τη στιγμή, μικρής ηλικίας εκεί. Για να τα δούμε σε φουλ οθόνη, έτσι λίγο τα πλάνα. 4-5 ναι. ετών, με την συμβολή βεβαίως και την βοήθεια των γονέων τους, αλλά και της εκπαιδευτικής κοινότητας του πρώτου νηπιαγωγείου Αγίας Μαρίνας στο Τσαλικάκι, που βεβαίως αφιέρωσε αρκετό Μάλιστα. χρόνο για να έχουμε αυτό το πολύ ωραίο αποτέλεσμα και τη διάκριση. Λοιπόν, να πάμε στην κυρία Άννα Φραντζεσκάκη, την διευθύντρια στο πρώτο νηπιαγωγείο Αγίας Μαρίνας στο Τσαλικάκι. Τι κάνετε, πώς είστε, κυρία Φραντζεσκάκη? Μια χαρά εσείς, καλησπέρα σας. Είμαστε καλά, συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία σας. Συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία σας και για τη διάκρισή σας. Για πείτε μας λίγο, πόσο εύκολο ήταν το εγχείρημα συμμετοχή σε αυτό το διαγωνισμό? Κοιτάξτε να δείτε, τα παιδιά συνεργάστηκαν άψογα. Η αλήθεια είναι ότι κατά τη διάρκεια της σχολικής μας χρονιάς κάνουμε τέτοιες δράσεις ευαισθητοποίησης, σεβασμού προς το περιβάλλον, προς τους συνανθρώπους μας, προς τον εαυτό μας, προς τα ζώα. Οπότε τα παιδιά πάνω σε αυτό το θέμα δεν είχαν ιδιαίτερο πρόβλημα κατανόησης του περιεχομένου. Η αλήθεια είναι ότι χρειάστηκαν αρκετές ώρες έτσι ώστε να βγει αυτό το αποτέλεσμα, αλλά δεν υπήρχε καμία γκρίνια από τα ίδια τα παιδιά. Πραγματικά η συνεργασία του ήταν άψογη. Θα ήθελα να μας πείτε λίγο και για το περιεχόμενο της ταινίας. Έχει τίτλο «Το φαινόμενο της Πεταλούδας». Τι πραγματεύεται και πόσο επίκαιρα είναι και τα μηνύματα τα οποία θέλετε να περάσετε μέσα από αυτή σας την ταινία? Η αλήθεια είναι ότι μας έχει προβληματίσει πάρα πολύ το γεγονός ότι υπάρχουν πολλά συχνά φαινόμενα βίας και επιθετικότητας. Θέλουμε εδώ και αρκετό διάστημα να δούμε πώς, όχι να ευαισθητοποιούμε, γιατί τα παιδιά μας τα ευαισθητοποιούμε καθημερινά, αλλά θέλαμε να δούμε πώς θα μπορέσουμε αυτά τα μηνύματα να βγουν και προς τα έξω. Όχι μόνο τους γονείς, αλλά και σε ολόκληρη την κοινότητα, όχι την τοπική μόνο, αλλά και την κοινότητα εκτός Κρήτης, να δημοσιοποιηθούν. Και πραγματικά σας ευχαριστούμε για αυτή τη δυνατότητα που μας δίνετε. Τώρα, τα μηνύματα που θέλαμε να περάσουμε αφορούσαν πραγματικά αυτό, το ότι εμείς θέλαμε να δείξουμε ότι μέσα από το σχολικό περιβάλλον, μέσα από τα παιδιά μας, που πραγματικά τα παιδιά μέσα από την αγάπη και την αθωότητά τους, όλα τα βλέπουν όμορφα και μπορούν να αλλάξουν τον κόσμο. Μπορούμε λοιπόν μέσα από... Γι' αυτό είναι και ο τίτλος αυτός, το φαινόμενο της Πεταλούδας. Βάλαμε αυτό τον τίτλο γιατί δείχνει ότι πραγματικά μπορεί κάτι να συμβεί, κάποια μικρή αλλαγή σε ένα μικρό σχολείο όπως είναι το δικό μας, σε μια μικρή τοπική κοινωνία, και να μπορεί αυτά τα μηνύματα να εξαπλωθούν σε ολόκληρο τον κόσμο. Αυτό θέλαμε. Θέλαμε λοιπόν να δείξουμε ότι μέσα από το βιντεάκι μας θέλουμε να εξαλειφθούν αυτά τα φαινόμενα ή τουλάχιστον να μπορούν να ελαχιστοποιηθούν όσο μπορούν περισσότερο. Αυτό θέλαμε. Και βεβαίως μιλάμε για ηλικίες μικρές και ίσως είναι και στενάχωρο το γεγονός. Και είναι στενάχωρο ίσως το γεγονός ότι εντοπίζονται και τέτοια φαινόμενα ή πρέπει να μιλήσουμε στα παιδιά για όλα αυτά τα άσχημα που θα συναντήσουν και αύριο μεθαύριο στην κοινωνία από τόσο μικρές ηλικίες. Φαίνεται δηλαδή ότι αυτό για το οποίο μιλούσαμε στο Λύκειο, στο Πανεπιστήμιο, ακόμα και στο Γυμνάσιο τα προηγούμενα χρόνια, πλέον συναντάται ακόμα και από τον νηπιαγωγείο. Η εκπαίδευση πρέπει να γίνει από τόσες μικρές ηλικίες για να μην φτάσουμε σε αυτές τις μεγάλες ηλικίες που πια είναι πάρα πολύ αργά. Οπότε θεωρούμε εμείς ότι η πιο κατάλληλη ηλικία, ακόμα και πιο νωρίς, είναι από την προσχολική ηλικία. Και ο στόχος μας ήταν πραγματικά ότι μέσα από τη συνεργασία του σχολείου, των εκπαιδευτικών, των μαθητών, της κοινότητας όλης, της τοπικής κοινωνίας, μπορούμε να τα καταφέρουμε. Μπορούμε, έτσι, από ένα μικρό μηνυματάκι από το δικό μας το σχολείο,
μπορούμε σιγά σιγά να πόσο πούμε όμορφο ότι είναι. Να δείτε, μπορεί να γίνει. Μπορούμε να τα καταφέρουμε, σπουδαίο μήνυμα. Πόσο όμορφο είναι ένας εκπαιδευτικός να συνεργάζεται εκεί με μαθητές νηπιαγωγείου, να προσπαθεί να βάλει τα παιδάκια στο κλίμα του μηνύματος που θέλει ο εκπαιδευτικός να βγάλει προς τα έξω. Για πείτε μας λίγο, αυτό το ταξίδι στο κομμάτι του συναισθήματος από την πλευρά των εκπαιδευτικών. Εμείς πραγματικά ταξιδεύουμε κάθε μέρα με αυτές τις αθώες ψυχούλες. Είναι, νομίζω, το ωραιότερο, δεν είναι επάγγελμα, είναι λειτουργήμα, όπως το λένε. Εμείς το βιώνουμε καθημερινά στο σχολείο. Πραγματικά αυτές οι αθώες ψυχούλες μας δίνουν δύναμη, κουράγιο, ελπίδα να συνεχίσουμε αυτό το έργο μας καθημερινά με την αγάπη τους, με ανιδιοτελείς αγάπη. Αυτό είναι. Δεν θέλουμε τίποτα άλλο εμείς και γι' αυτό συνεχίζουμε και τα ίδια τα παιδιά μας δίνουν αυτό το κουράγιο να μπορούμε να συνεχίσουμε, γιατί είναι δύσκολο το έργο. Σωστά, μας. Σωστά. Λοιπόν, καλή συνέχεια κυρία Φραντζεσκάκη, να είστε καλά, εξαιρετική προσπάθεια. Να ευχαριστήσω μόνο, θέλω να ευχαριστήσω όλους τους γονείς πραγματικά γιατί μας εμπιστεύτηκαν. Θέλω να ευχαριστήσω τους συναδέλφους γιατί υπήρχε αρκετή δουλειά από πίσω, μπορεί να είναι 8 λεπτή ταινία, αλλά υπάρχει αρκετή δουλειά και ιδιαίτερα δύο ανθρώπους που είναι γονείς του σχολείου μας, τον κύριο Τσίτα Λευτέρη και την κυρία Λουδιανού Κατερίνα, που βοήθησαν με τον ήχο, με το σενάριο, με την επιμέλεια. Μπράβο, μπράβο, μπράβο σε όλη την ομάδα. Τη να σας ευχαριστήσω θερμά. Χαιρετισμούς, χαιρετισμούς, μπράβο και πάλι. Λοιπόν.